Αυτά που ξέρει ο κόσμος. Μπορεί ο Περικλής να μην είχε χρυσό αιώνα, είχε όμως μια χρυσή τηλεοπτική χρονιά. Τη χρονιά του 2005. Μια αίτηση για το Fame Story που έγινε μεταξύ σοβαρού και αστείου από τον αδερφό του στην Νιρεμβέργη γίνεται η αφορμή για να προσγειωθεί ο Περικλής Τεριανούδης στην Ελλάδα. Ο Θεμελής έκανε την αίτηση κρυφά από τον Περικλή. Η τύχη όμως για τον Έλληνα που γεννήθηκε στο Bayreuth της Βαβαρίας ήταν με το μέρος του. Η αναμφισβήτητα καλή του εμφάνιση σε συνδυασμό με τον οχελικό του στυλ δημιουργεί συμπάθειες, αντιπάθειες και αρκετές εντάσεις. Ωστόσο, ακόμα και σε καυγάδες, ο Περικλής προτιμά να διατηρεί τις εντάσεις χαμηλές, ρίχνοντας όμως πολλές φορές λάδι στη φωτιά. Αποτέλεσμα όλων αυτών είναι η παράταση του Fame Story για 3 μήνες και η ανάδειξή του σε νικητή. Εκείνο το διάστημα όλα τα μίντια αλλά και οι τηλεοπτικές εκπομπές θέλουν να έχουν τον Έλληνα Tom Cruise καλεσμένο. Η παρουσία του χαρίζει εκτός από γέλιο και υψηλά νούμερα τηλεθέασης, ενώ η απήχηση που έχει στο γυναικείο φύλο είναι αξιοζήλευτη. Ακολουθούν 2 CD που θα κυκλοφορήσουν και ένα ντουέτο με την Ειρήνη Μερκούρη. Ο Περικλής κάνει ένα πέρασμα από τα νυχτερινά μαγαζιά καθώς θα συνεργαστεί με τον Νίκο Κουρκούλη, τον Χρήστο Δάντη και μετέπειτα με τον Σώτη Βολάνα. Αυτή την περίοδο, αν και θα ήθελε να μένει στην Αθήνα, ο Περικλής κατοικεί στη Θεσσαλονίκη. Ανακαινίζει το σπίτι του και παράλληλα περιμένει κάποιες απαντήσεις όσον αφορά την επιστροφή του στην τηλεόραση. Ο ίδιος θυμάται πως όταν βρισκόταν στο παιχνίδι διασκέδαζε τον κόσμο. Το μόνο που θέλει είναι να του δώσει κάποιος μια δεύτερη ευκαιρία και την αξίζει.